σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δεθήκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν και ανταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δεθήκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν και ανταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Για αυτούς τα γράφω λοιπόν που το έχουν μέσα στην καρδιά τους και ξεχωρίζουνε μέσα στον όχλο τα μυαλά τους. Γιατί ξέρουν να κρατάνε τη φάση αυθεντική, αψεγάδιαστη, αφόρμητη, πάντα μοναδική. Το κρατάνε ψηλά, δίνοντας κάτι παραπάνω, κοιτάζοντας το μέλλον με το κεφάλι πάνω. Όταν λοιπόν αλήθινα το ζεις δεν έχεις να φοβάσαι, όπως τα όνειρα που βλέπεις το βράδυ όταν κοιμάσαι. Έτσι λοιπόν εκπροσωπούμε κάθε μικρό και μεγάλο, το ζούμε όσο μπορούμε με σεβασμό και τίποτα άλλο. Πως το κάθε τι πολύτιμο που έχουμε στην ψυχή μας κυλάει σε hip-hop ρυθμό όλη μέρα η ζωή μας. Και κάθε μια σκέψη που είναι αρνητική την κλειδώνουμε μακριά μας και πετάμε το κλειδί. Για αυτούς που το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δεθήκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν και ανταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Το σεβαστηκαν, τα αγάπησαν, το έζησαν, το ερωτεύτηκαν. Μαζί του δεθήκαν, δεν το αρνήθηκαν. Και δεν μιμήθηκαν, δεν υποκρίθηκαν και ανταποκρίθηκαν. Ναι, ναι, μόνο για αυτούς τα γράφω. Δίνω γι' αυτό και παίρνω. Παίρνω χαρά, κουράγιο, ρήμες φέρνω.